Γεια, τι κάνεις? Αν είσαι εδώ, πιθανότατα έχεις ακούσει για τον Derilla Ergo, το εργονομικό μαξιλάρι 3 διαστάσεων. Το χρησιμοποιώ τις τελευταίες εβδομάδες και θα σου πω με απλά λόγια πώς μου φάνηκε. Πριν ξεκινήσουμε, μία χρήσιμη προειδοποίηση. Αγόραζε μόνο από την επίσημη ιστοσελίδα. Υπάρχουν απομιμήσεις που χάνουν το σχήμα τους και δεν χρησιμοποιούν ποιοτικά υλικά. Για να σε γλιτώσω από την ταλαιπωρία, θα αφήσω τον σύνδεσμο στην περιγραφή και θα τον καρφιτσώσω και στο πρώτο σχόλιο. Πάμε κατευθείαν στο θέμα. Παρέλαβα τον Derilla Ergo πριν από λίγες εβδομάδες, γιατί είχα βαρεθεί να ξυπνάω με δισκαμψία στον αυχένα, πόνο στους ώμους και την αίσθηση ότι δεν είχα ξεκουραστεί καθόλου, even μετά από 7 ή 8 ώρες στο κρεβάτι. Δουλεύω πολλές ώρες στον υπολογιστή και η στάση μου δεν είναι η καλύτερη. Οπότε χρειαζόμουν πραγματική στήριξη, όχι άλλο ένα μαλακό μαξιλάρι. Λειτουργεί πραγματικά το Derilla Ergo. Ναι. Και το λέω με σιγουριά, βασισμένο στην προσωπική μου εμπειρία. Αυτό το μαξιλάρι δεν είναι απλώς μαλακό αφρόδες υλικό μνήμης, είναι σχεδιασμένο να στηρίζει τον αυχένα, την πλάτη και τους ώμους χάρη στον εργονομικό σχεδιασμό τύπου πεταλούδα. Αυτό που το ξεχωρίζει είναι ότι προσαρμόζεται στη στάση ύπνου σου ανάσκελα, στο πλάι ή μπρούμητα και βοηθά να διατηρείται η σπονδυλική στήλη ευθυγραμμισμένη. Στη δική μου περίπτωση, μάλιστα, μείωσε και το ροχαλιτό μου, πράγμα που ήταν μεγάλη έκπληξη. Χρειάζεται όμως συνέπεια στη χρήση. Αν το χρησιμοποιείς μόνο που και που, δεν θα δεις όλα τα ωφέλη. Πρέπει να δώσεις χρόνο στο σώμα σου να προσαρμοστεί και να αφήσεις το μαξιλάρι να κάνει τη δουλειά του κάθε βράδυ. Με λίγα λόγια, είναι μια πρακτική και άνετη λύση για καλύτερο ύπνο χωρίς περίπλοκες διαδικασίες. Πραγματική στήριξη, δροσερή αίσθηση και λιγότερη ένταση στον αυχένα. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σε βοήθησε. Για εμένα το Derilla Ergo έκανε πραγματική διαφορά στο πώς κοιμάμαι και στο πώς νιώθω κάθε πρωί. Ρίξε μια ματιά στην επίσημη ιστοσελίδα πριν λήξουν οι εκπτώσεις και γράψε μου στα σχόλια πώς πήγε για σένα. Καλό βράδυ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.